έχετε πάει στη Σύρο, θα την έχετε δει σε κάποιο αφιέρωμα για τα παλιά μεγάλα αστικά κέντρα στην Ελλάδα. Αν δεν την έχετε δει, θα έχετε ακούσει για την αρχοντική Ερμούπολη, την πρωτεύουσα των Κυκλάδων, μια πόλη μουσείο, χάρη στα εκατοντάδες αρχοντικά κτίρια και πλατείες. Και αν δεν έχετε ακούσει καν για τη Σύρο, τότε σίγουρα θα την έχετε τραγουδήσει. Ο Μάρκος Βαμβακάρης φρόντισε ώστε να γίνει Σύρος πανελλαδικός διάσημη μέσω της Φραγκοσυριανής. Η Ερμούπολη οφείλει το όνομά της στο θεό του εμπορίου Ερμή, αφού ήταν το μεγαλύτερο βιομηχανικό και εμπορικό κέντρο της ελεύθερης Ελλάδας. Περπατήστε στην Άνω Σύρο, τη δεύτερη πόλη του νησιού, που είναι χτισμένη στο λόφο του Αγίου Γεωργίου, γνωστή για το καθολικό της στοιχείο, με τα χιλιάδες καλοπάτια και τα πανέμορφα σοκάκια της. Ανακαλύψτε τους μικρούς παραθαλάσσιους οικισμούς, όπως ο Γαλισσάς, ο Φοίνικας, η Ποσειδονία, η Βάρη και το Κίνη, και θα καταλάβετε γιατί ο Μάρκος ένιωσε την ανάγκη να τραγουδήσει τις ομορφιές της.